φίλοι μου, σας καλωσορίζω από το πανέμορφο χιονισμένο Χάλσταντ. Σήμερα θα ζήσουμε μια τρελή εμπειρία στο αρχαιότερο αλατορυχείο του κόσμου. Πάμε να το δούμε. Βασικά, πριν μπούμε σε αυτό, πάμε να δούμε λίγα πραγματάκια για το Χάλσταντ συγκεκριμένα. Αυτή τη στιγμή, παιδιά, βρισκόμαστε στην πλατεία του Χάλσταντ. Το Χάλσταντ βρίσκεται σε υψόμετρο 500 μέτρων και είναι στους πρόποδες των Άλπαιων. Έχει μια λίμνη στη μέση, η οποία ονομάζεται Χαλστάττερσι και φτάνει μέχρι και βάθος 125 μέτρα. Το Χάλσταντ, παιδιά, είναι μια πολύ μικρή πόλη. Είναι στην Άνω Αυστρία. Αυτή η πόλη, παιδιά, το Χάλσταντ, είναι από τους πιο αρχαίους οικισμούς και έχει πάρα πολύ μεγάλη προϊστορία, γιατί εδώ υπάρχει το πρώτο αλατορυχείο στον κόσμο, το οποίο χρονολογείται από περίπου 5.000 π.Χ. και γι' αυτό είχε αναπτυχθεί πάρα πολύ ο πολιτισμός εδώ λόγω του αλατορυχείου. Υπήρχε ανάπτυξη, υπάρχουν ευρήματα από εργαλεία κτλ. Από υφάσματα τα οποία είναι σε άψογη κατάσταση διατηρημένα, επειδή είχαν καλυφθεί από το αλάτι και συντηρήθηκαν. Η ώρα, παιδιά, είναι 8.30 το πρωί, περίπου 9 παρατέταρτο, και τρέχουμε σαν τους τρελούς τώρα για να προλάβουμε την ξενάγηση στο αλατορυχείο που έχουμε κλείσει στις 9 το πρωί. Κρατάει περίπου μια μισή ώρα, αλλά η συνολική εμπειρία μας είπαν ότι κρατάει περίπου στο 3ωρο. Πάμε να δούμε το αρχαιότερο, το παλιότερο αλατορυχείο στον κόσμο. Μόλις μπήκαμε και μας έχουν δώσει ρούχα να φορέσουμε του αλατορύχου για να είμαστε, λέει, πιο προστατευμένοι. Παντελόνι. Δένουμε αυτό. Έχει και ντουλαπάκια για να αφήσει μέσα τα πράγματά σου για να είσαι πιο άνετος. Τώρα εμείς με δύο κάμερες πόσο άνετοι θα είμαστε, να δούμε. Έχουμε μπει σε μια έκθεση τώρα, η οποία έχει διάφορα εργαλεία που χρησιμοποιούσαν τότε οι αλατορύχοι, παιδιά. Εδώ βλέπουμε ένα, πώς το λένε, drill, τρυπάνι. Και εδώ είναι η Δήμητρα, μου κανόνισε να κάνεις καμιά ζημιά, Λοιπόν, μόλις περάσαμε μια πολύ μικρή έκθεση, η οποία έλεγε για το αλατορυχείο γενικότερα, και τώρα κατευθυνόμαστε προς το αλατορυχείο. Θα κρατήσει περίπου 90 λεπτά η ξενάγηση. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Τώρα μας είπαν να μπούμε όλοι σε μια σειρά για να ξεκινήσουμε να μπαίνουμε μέσα στο αλατορυχείο. Θυμίζει λίγο Squid Games. Όλοι φοράμε λευκά και έχουμε μπει σε μια σειρά για να μπούμε κάπου. Πάμε πίσω, να περιμένουμε. Δείτε, ξεκινάμε να προχωράμε ένα-ένα. Απίστευτο. Παιδιά, έχουμε μπει. Προχωράμε σε ένα τούνελ στη σειρά. Δεν είναι πολύ στενά, εγώ το περίμενα πιο στενά. Είναι η αλήθεια. Το πρώτο τούνελ που είμαστε τώρα είναι περίπου 350 μέτρα και προχωράμε ήδη 3-4 λεπτά περίπου. Έχουμε κάνει τα 250, όπου να είναι θα φτάσουμε, θεωρώ. Μόλις μας είπαν ότι θα κατέβουμε από μια τσουλήθρα, έτσι κατέβαιναν στα διάφορα επίπεδα του αλατορυχείου τότε οι αλατορύχοι. Τώρα πλέον στις ημέρες μας, λέει, χρησιμοποιούν ανελκυστήρες, αλλά εμείς θα πάμε να ζήσουμε την εμπειρία της τσουλήθρας. Πάμε να δούμε. Πάμε. Παιδιά, ήταν τέλειο, Φανταστικό. Ρε, αυτό πρέπει να το βάλουμε στα Luna Park. Εδώ βλέπουμε πέτρες αλατιού και αν μπορεί, τώρα στην κάμερα δεν φαίνεται, αλλά κάθε πέτρα όταν κάτσει το φως από κάτω του βγάζει διαφορετικό χρώμα. Αυτή, για παράδειγμα, βγάζει λευκό, ενώ αυτή βγάζει κόκκινο. Και η διαφορά είναι στο συστατικό το οποίο αποτελείται. Ανάλογα με το τι συστατικά έχει το αλάτι μέσα του, βγάζει και διαφορετικό φως. Επίσης, οι αλατορύχοι τότε έκαναν mine τις μεγάλες πέτρες και στη συνέχεια τις έσπαγαν σε πολύ μικρότερα κομμάτια για να τις μεταφέρουν οι γυναίκες έξω από το ρηχείο. Μόλις μας έδειξαν μια προβολή για το πώς προέκυψε το αλάτι μέσα στο βουνό εδώ πριν από περίπου 250 εκατομμύρια χρόνια, παιδιά. Και συγκεκριμένα, λέει, προήλθε από πριν από τόσα πολλά χρόνια η θάλασσα που δημιουργούσε διάφορες μικρές λίμνες στη στεριά. Με την αύξηση της θερμοκρασίας εξατμιζόταν το νερό και μαζευόταν το αλάτι. Στη συνέχεια, από τις εκρήξεις των ηφαιστείων καλυβόταν το αλάτι και μετά με τις μετακινήσεις των λιθοσφαιρικών πλακών που δημιουργήθηκαν τα βουνά, εγκλώβησαν το αλάτι αυτό μέσα στο βουνό και σήμερα μπορούμε να θαυμάζουμε αυτή τη στιγμή αυτό εδώ το σούπερ αριστούργημα. Τώρα κατεβαίνουμε μια μεγάλη σκάλα και μας είπαν ότι θα ξανακατέβουμε από Τσουλήθρα για να πάμε ακόμη πιο κάτω. Παιδιά, πολύ εντυπωσιακή ξενάγηση.
Παιδιά, δείτε εδώ στα τυχώματα, μπορείς να δεις ξεκάθαρα τις στρώσεις του αλατιού και το πώς έχει αναμειχθεί όλα αυτά τα χρόνια, όπως είπαμε με τα ηφαίστεια. Η ανάμειξη του αλατιού με τα ηφαίστεια έχει δημιουργήσει αυτές τις στρώσεις. Και τώρα, ναι, τα συστατικά του αλατιού και του πετρώματος. Δείτε εδώ, και από εδώ γίνεται η εξόρυξη του αλατιού. Και ψηλά πάνω, δείτε εδώ χρώματα. Παιδιά, πρόκειται να κατέβουμε τώρα τη μεγαλύτερη τσουλήθρα στην Ευρώπη. Δεν κατάλαβα αν εννοεί αλατορυχείου. Λογικά τσουλήθρα αλατορυχείου θα εννοεί στην Ευρώπη. Η οποία είναι 65 μέτρα. Κάπου στα 60 μέτρα. Πόση ώρα θα μας πάρει αυτό, θα πηγαίνουμε έτσι. Θα πάει γρήγορα. Και είπε επίσης, αν φοβηθούμε, γιατί είναι μεγάλο το τούνελ, να φωνάξουμε Μπάρμπαρα. Γιατί είναι το τούνελ της Μπάρμπαρα, αυτό έτσι λέγεται. Λοιπόν, και ήρθε η σειρά μας, παιδιά, πάμε. Έλα, κορίτσι μου. Λοιπόν, είσαι έτοιμη? Θα μας πει, περίμενε. Ωρε φίλε, δες κάτω. Προς τα πίσω λίγο θα είσαι, Είσαι έτοιμη, βγάζεις? Πάμε. Πάμε. Μπάρμπαρα, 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 Μπάρμπαρα. Μας έβαλε. Φίλε, ήταν τέλειο. Ωρε φίλε, τι αντικρίσαμε μόλις τώρα. Πρέπει να είμαστε πολύ κάτω από τη γη, παιδιά. Εδώ πίσω μου, παιδιά, είναι μια τεράστια λίμνη με φούλα αλάτι, η οποία είναι 35%, ναι, είναι κάπου σαν την Μαύρη Θάλασσα, στην οποία αν πέσεις μέσα, επιπλέεις. Δεν γίνεται να μην επιπλέεις. Είναι τίγκα στο αλάτι και είναι και φούλα εντυπωσιακή. Και έχω την εντύπωση πως σιγά σιγά τελειώνει η ξενάγηση, νομίζω βγαίνουμε προς τα έξω τώρα. Και μόλις είδαμε άλλη μια προβολή, εδώ πέρα συγκεκριμένα, για τις μεθόδους τις οποίες χρησιμοποιούνται για να γίνει εξόρυξη αλατιού και μας είπαν ότι υπάρχουν δύο μέθοδοι. Η μία είναι η παραδοσιακή, που έχεις το άξ, το τσεκούρι, σκάβεις και βγάζεις έτσι το αλάτι, και η δεύτερη και πιο σύγχρονη είναι το water mining. Στην ουσία είναι μεγάλες σωλήνες, όπως αυτή εδώ, οι οποίες μπαίνουν πολύ βαθιά κάτω στη γη και πετάνε με πίεση νερό. Με αυτόν τον τρόπο το αλάτι διαλύεται μέσα στα πετρώματα και στη συνέχεια ανεβαίνει πάνω στη μορφή διαλυμένο μέσα στο νερό και από εκεί παίρνουν το αλάτι. Τώρα προχωράμε και μας είπαν ότι θα κάνουμε γευσηγνωσία. Γευσηγνωσία αλατιού. Λοιπόν, μας έχει δώσει αλάτι, το οποίο δεν ξέρω αν φαίνεται. Ωραία. Πάμε να δοκιμάσουμε. Πολύ ωραίο. Ιδιαίτερο. Λοιπόν, τώρα πήραμε και το επόμενο αλάτι που μας έδωσε. Είναι πιο χοντρά flakes και είναι πιο ακριβό, μας είπε. Να δούμε. Να πάρουμε για τα κρέατα. Νομίζω το πουλάνε. Πολύ ωραίο. Γιατί είχε λέει να το πετάξουμε μετά. Παιδιά, εδώ που είμαστε τώρα, βλέπουμε εργαλεία και υποδήματα και ρούχα που βρέθηκαν εδώ στο αλατορυχείο και έχουν συντηρηθεί από το αλάτι χιλιάδες χρόνια. Συγκεκριμένα αυτό το παπούτσι χρονολογείται σε πριν από 2.000 και χρόνια και η σκάλα που έχουμε μπροστά μας, παιδιά, είναι από την εποχή του Χαλκού πριν από 3.500 και χιλιάδες χρόνια. Είναι απίστευτο και τώρα πάμε προς το τρενάκι για να βγούμε από το αλατορυχείο. Παιδιά, έχει πάρα πολύ πλάκα, έτσι. Τι χαμηλοτάβω να έρθει στο κεφάλι μου, το έχω ξύσει. Πάλι γκάζωσε. Παιδιά, αυτό δεν τελειώνει ποτέ τελικά. Η ξενάγησή μας μόλις τελείωσε. Άλλο ένα βίντεο έφτασε στο τέλος του. Σίγουρα ήταν το καλύτερο tour που έχουμε κάνει μέχρι τώρα σε όλα μας τα ταξίδια, για μένα τουλάχιστον. Θα συμφωνήσω. Δεν ξέρω αν ήταν το καλύτερο, αλλά ήταν σίγουρα στα top. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like, comment, subscribe. Τα λέμε σε ένα επόμενο. Γεια!